Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε με τον κύριο Απόστολο Μπύρο για τον ιό HPV. Κύριε Μπύρο, πείτε μας τι είναι αυτός ο ιός. Ο ιός HPV είναι ο ιός ανθρωπίνων θυλωμάτων. Είναι ένας ιός ο οποίος μεταδίδεται με την σεξουαλική επαφή, με τη συνουσία. Μπορεί φυσικά να μεταδοθεί και με την απλή δερματική επαφή, διότι οι τύποι του συγκεκριμένου ιού είναι πάρα πολλοί. Ζούνε στο δέρμα μας, ζούνε στο γλαινογόνο, περίπου σχεδόν σε όλο το ανθρώπινο σώμα. Μπορεί να βρούμε HPV ακόμα και στο λάρυγα και στο ρινοφάρυγα. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένας ιός ο οποίος με πάρα πολλούς τρόπους μπορεί να μεταδοθεί. Ποιους τύπους έχουμε του ιού αυτού? Ο συγκεκριμένος ιός, όπως και κάθε ιός, έχει πάρα πολλές μεταλλάξεις. Αυτή τη στιγμή, μάλλον μέχρι το τέλη του 2007, είχαμε πάνω από 100 τύπους. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για πάνω από 150 τύπους. Έτσι. Μέσα στο τελευταίο εξάμηνο, ουσιαστικά 7 μήνο, βρεθήκαν άλλοι 50 τύποι του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων. Μεταλλάσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Οι τύποι οι οποίοι υπάρχουν ήδη είναι ίσως κάποια πολύ μικρή ομάδα από αυτούς που τελικά θα βρούμε, από αυτούς που τελικά θα καταφέρουμε να ανακαλύψουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι ένας ιός, όσον αφορά το δικό μας σύστημα, το γυναικείο γενετικό σύστημα, το οποίο οι τύποι οι οποίοι μας ενδιαφέρουν είναι αυτοί οι οποίοι δημιουργούν από τη μια είτε τα οξυτενικονδυλώματα, είτε το άλλο γκρουπ τύπων που δημιουργεί τα προκαρκινικά στάδια έως και τον καρκίνο. Κυρίως ο 6 και ο 11 είναι οι δύο τύποι οι οποίοι δημιουργούν τα οξυτενικονδυλώματα. Είναι δύο τύποι ιών οι οποίοι κατά 90% δημιουργούν τα οξυτενικονδυλώματα στον ανθρώπινο οργανισμό, είτε πρόκειται για γυναίκα είτε πρόκειται για άνδρα. Οι 16 και 18, οι τύποι μάλλον, 16 και 18 είναι οι δύο τύποι οι οποίοι δημιουργούν τα προκαρκινικά στάδια, δημιουργούν δυσπλασίες στον τράχυλο, οι οποίες αργότερα μέσα στα επόμενα 10 με 15 χρόνια, έτσι σε ένα ποσοστό από 1 έως 10% ανάλογα γιατί καρκίνο μιλάμε, μπορούν να φτάσουν και μέχρι και τον καρκίνο, είτε μικροδιευθυντικό είτε διευθυντικό καρκίνο. Ποια είναι τα συμπτώματα του ιού HPV? Βεβαίως. Όσον αφορά 6 και 11 είναι οι ιοί οι οποίοι προκαλούν τα οξυτενικονδυλώματα. Τα οξυτενικονδυλώματα είναι αυτά τα οποία συνήθως κατά το μέγιστο ποσοστό, η γυναίκα ή ο άνδρας τα καταλαβαίνει. Γιατί πρόκειται κάποιες εξωφυτικές αλλοιώσεις, οι οποίες φαίνονται με γυμνό μάτι, είτε στο γυναικείο, έτσι, είτε στο ανδρικό μόριο. Οι πιο επικίνδυνοι όμως τύποι είναι αυτοί οι οποίοι προκαλούν τα προκαρκινικά στάδια. Να ξεκαθαρίσουμε ότι από αυτούς 150 τύπους περίπου που έχουμε γνωστούς αυτή τη στιγμή, περίπου οι 30 ευθύνονται για τον καρκίνο. Οι υπόλοιποι είτε δεν δημιουργούν κανένα στάδιο, είτε προκαρκινικό είτε οτιδήποτε άλλο, ή δημιουργούν τα οξυτενικονδυλώματα. Να αναφέρω επίσης ότι από τους ιούς που φτάνουν με τον καρκίνο, περίπου το 70% των γυναικών έχει προσβληθεί κάποια στιγμή στην διάρκεια της ζωής τους. Αλλά εν τέλει, πολύ μικρό ποσοστό είναι αυτό το οποίο καταλήγει με κάποιο προκαρκινικό στάδιο. Ας μιλήσουμε λιγάκι για τη θεραπεία του ιού. Θεραπεία. Η θεραπεία είναι σχετική. Ουσιαστικά θεραπεία και πρόληψη στη συγκεκριμένη περίπτωση περίπου περπατάνε μαζί. Η θεραπεία όσον αφορά τα οξυτενικονδυλώματα, δηλαδή τους τύπους 6 και 11, δεν είναι μόνο αυτοί που δημιουργούν τα οξυτενικονδυλώματα, αλλά είναι το 90% των οξυτενικονδυλωμάτων, είναι ουσιαστικά αντιμετωπίζονται φαρμακευτικά και φαρμακευτικά. Μπορεί δηλαδή με κάποια έτσι, κρέμα ποδοφιλίνη, ποδοφιλοτοξίνη όπως λέγεται, ή με κάποια άλλα σκευάσματα, να καταφέρουμε να τα περιορίσουμε. Ίσως χρειαστεί και είτε ηλεκτροκαυτηριασμό με διαθερμία, είτε και λέιζερ, το οποίο έχει πιο καλά αποτελέσματα, είτε και νηστέρι ακόμα, όταν οι αλλοιώσεις αυτές είναι μεγάλες, είναι με ευρεία βάση, οπότε χρειαστεί και νηστέρι για να μπορέσουν να εκτομηθούν και να αφαιρεθούν σε υγιή όρια. Όσον αφορά τους ιούς 16 και 18 δεν υπάρχει κάποια θεραπεία. Η θεραπεία από τους ιούς αυτούς ο οργανισμός μόνος του θεραπεύεται. Ανέφερα προηγουμένως ότι το 70% των γυναικών περίπου κάποια στιγμή στη διάρκεια της ζωής τους νοσούν από τους τύπους αυτούς. Αυτό είναι, αλλά περίπου μόνο το ποσοστό που σας είπα, 1 με 10% είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά μας φτάνει σε κάποιο καρκινικό στάδιο ή οτιδήποτε άλλο. Πείτε μας λιγάκι για τα ποσοστά μόλυνσης. Βεβαίως. Όσον αφορά τους τύπους των οξυτενών κονδυλωμάτων, περίπου το ποσοστό τη στιγμή αυτή κυμαίνεται στο 12 με 13%, που σημαίνει περίπου μία στις 8 γυναίκες, κάποια στιγμή στη διάρκεια της ζωής τους, θα προσβληθεί από οξυτενή κονδυλώματα.
Όσον αφορά τους τύπους που δημιουργούν τα προκαρκινικά στάδια και εν τέλει τον καρκίνο, το ποσοστό είναι αυτό που σας ανέφερα και πιο πριν, 70%. Αλλά επαναλαμβάνω, από το 70% μόνο το 1% για κάποιο καρκίνο και το 10% για κάποιο άλλο καρκίνο είναι αυτό που τελικά θα καταλήξει τον καρκίνο. Έτσι. Είναι πάρα πολύ μικρό ουσιαστικά το ποσοστό. Ποια είναι η πρόληψη τώρα για αυτό τον ιό? Η πρόληψη. Η πρόληψη πρώτα απ' όλα είναι η προφύλαξη. Η προφύλαξη η οποία μπορεί να επέλθει με κάποιους τρόπους, είτε με το προφυλακτικό, έτσι, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, είτε με το μόνιμο σύντροφο, φυσικά είτε με την αποχή. Αυτός είναι ο ένας τρόπος, ο εντελώς μηχανικός τρόπος με τον οποίο μπορούμε να ελέγξουμε την μετάδοση της ασθένειας. Ο δεύτερος τρόπος, και ο οποίος είναι ο πιο καινούριος, αυτός που αυτή τη στιγμή έχει εδώ και 1-2 χρόνια περίπου ανά τον κόσμο, είναι ο εμβολιασμός. Ο εμβολιασμός με 2 εμβόλια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά, τα οποία το ένα πιάνει 4 τύπους του HPV και το άλλο καλύπτει τους 2 από αυτούς. Το πρώτο από αυτά που σας ανέφερα καλύπτει και κάποιο ποσοστό ξανών κονδυλωμάτων και κάποιο ποσοστό προκαρκινικών, έτσι, τύπων που δημιουργούν προκαρκινικές καταστάσεις, δυσπλασίες γενικότερα. Πάντως, κάθε περίπτωση, αυτή τη στιγμή αυτό που ισχύει, το πρωτόκολλο που ισχύει στην Ελλάδα, είναι ότι κοριτσάκια από 14 ετών μέχρι 26 ετών, μέχρι γυναίκες από 26 ετών, καλά θα είναι να εμβολιάζονται με το συγκεκριμένο εμβόλιο. Το εμβόλιο καλύπτει τη στιγμή αυτή που μιλάμε περίπου το 9% των λοιμόξεων από τα οξυγενή κονδυλώματα και το 70% των λοιμόξεων από τους άλλους τύπους. Βέβαια, υπάρχει και η συνδυασμένη κάλυψη, ουσιαστικά καλύπτει και από άλλους τύπους πέραν των 4 που αναφέραμε ή των 2 ανάλογα και το ποιο από τα 2 μιλάμε. Καλύπτει και άλλους τύπους, αλλά σε μικρότερο βαθμό, δηλαδή η κάλυψη δεν είναι 100%. Στους συγκεκριμένους 4 τύπους, 10, 16 και 18, είναι 100% η κάλυψη για 5 έως 10 χρόνια. Η εμπειρία είναι μικρή σχετικά με το εμβόλιο, αλλά φαίνεται ότι έχει πάρα πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Ποιες ηλικίες προσβάλλονται συχνότερα? Ο ιός των ανθρωπίνων θυλωμάτων, όπως προαναφέραμε, μεταδίδεται με τη σεξουαλική επαφή. Οπότε ουσιαστικά από την έναρξη των σεξουαλικών επαφών, η οποία έτσι, σήμερα είναι λίγο πιο νωρίτερα από ό,τι ήταν παλαιότερα, μπορεί να ξεκινήσει να μεταδίδεται. Ουσιαστικά από την ηλικία των 15 ετών και άνω, πλέον εκεί πέρα είναι το φάσμα το οποίο έχει ξεκινήσει να μεταδίδεται ο ιός. Το πρόβλημα με το συγκεκριμένο ιό είναι ότι για να φτάσει μέχρι κάποιο δυσπαστικό στάδιο ή, εν πάση περιπτώσει, και μέχρι τον καρκίνο, χρειάζονται 10 με 15 έτη. Οπότε θεωρούμε ότι μέσα όλα αυτά τα χρόνια η γυναίκα θα επισκεφθεί κάποιες φορές τον γυναικολόγο, θα κάνει το τεστ Παπα-Νικολάου, το οποίο μπορεί να καλύψει κατά σχεδόν 100% τη συγκεκριμένη δυσπλασία και τελικά θα μπορέσει να βρεθεί το συγκεκριμένο πρόβλημα και η συγκεκριμένη λίμωξη. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι να βρεθεί η λίμωξη, αλλά ο πιο απλός, ο πιο οικονομικός και ο πιο γρήγορος τρόπος είναι το τεστ Παπα-Νικολάου, το οποίο είναι γρήγορο, ανώδυνο και μας δίνει έτσι σίγουρα αποτελέσματα για το τρέχον.